Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. All About Aris On Air, εδώ στον Λίμπερο 107,4. Θα ξεκινήσουμε και θα πάμε μαζί μέχρι και τις 6.30. Ψιλοαπότομα θα ξεκινήσουμε. Περίμενε. Έλα. Ξεκινάμε απότομα. Ναι. Αρχικά να πούμε ότι επικοινωνείτε την εκπομπή μέσω μηνυμάτων. FM και ενώ το μήνυμά σα στο 54-222. Άμα αρχίσει με τα 5 μπερδεύεσαι. 542-22. 54-222. Με χρέωση μόλις 0,62 λεπτά συμπεριλαμβανομένου και του ΦΠΑ. Μπαίνουμε απότομα από τις υποχρεώσεις μας, διότι ο καλεσμένος μας ετοιμάζεται να αναχωρήσει για τις καλοκαιρινές του διακοπές. Και ψιλοάργησαν νομίζω. Και ψιλοάργησαν κιόλας. Νομίζω από τα πρόσωπα, αν όχι το πρόσωπο του χθεσινού αγώνα. Ο κορυφαίος. Κόντρα στον ΠΑΟΚ. Ίσως και ο κορυφαίος του Άρη. The best player yesterday. The best player yesterday, Ούγκο. Γεια σας. Ελληνικά το κάνουμε ή αγγλικά? Ναι, καλύτερο in English. Οκ. So, the best player yesterday or not? Like always, I try to give my best. And yeah, it's true. It was a good game for me, individual. I have good moments in the game. I helped the team to keep the result. So it was good. You had a good game, and yesterday's match was not a simple game for you because you weren't 100% ready to play. You had this problem from the last games, and if things were different, maybe you would come off the bench. But you started the game with risk, I will say, and did pretty good in the last game of the season. No. Yes, the point here, you know, it was that I was 3 weeks without training. So I play against Sofia, I don't make training. I play also Panathinaikos because only one training, and now PAOK because we don't have too many players. So the training was very low. Mm-hmm. So I stopped 3 weeks, and my muscle lose a lot of power because of the injury. Mm-hmm. And it was very dangerous for me, but at the same time, I feel that the team needs me. I want to help the team because we don't have enough players and we lose a lot of games. Mm-hmm. That's why I take the risk. I spoke to the coach, and the coach asked me to help the team, and I don't feel good if I don't help. So mm-hmm. I play in Offi, that it was important game. We keep the result 1-0. We take 3 points. Mm-hmm. Then I Panathinaikos, I go again to help the team. And now in PAOK, it's true. If we have players, because I spoke to the coach, I don't want to play. But coach told me that we don't have enough players, and I don't. I cannot disappoint my teammates, my team, you know. So I give my best. Mm-hmm. I say to the coach, I'm not good physic, but I will do my best to help the team. That's mm-hmm. why I play, because normally I cannot play because I need more time to recover from my injury. Mm-hmm. Okay, one moment to translate. Αρχικά μας είπε ότι όταν το ρωτήσαμε χαριτολογώντας έναν καλύτερο παίκτη στο παιχνίδι, είπε ότι προσπαθώ πάντα ποτέ παίζω να δίνω το 100% για την ομάδα. Σε ό,τι έχει να κάνει με την παρουσία του στο χθεσινό μάτς, ενώ δεν ήταν έτοιμος για να αγωνιστεί ως βασικός ειδικά. Υπό άλλες συνθήκες θα αγωνιζόταν πολύ λιγότερο ο Πορτογάλος. Είπε ότι ήμουν 3 εβδομάδες χωρίς προπονήσεις και με κάποιες ενδιάμεσες προπονήσεις ανάμεσα στα προηγούμενα μάτς. Δεν έπρεπε ο μίσος μου να δεχθεί πάρα πολύ δύναμη. Ήταν επικίνδυνο για μένα, αλλά ένιωσα ότι η ομάδα με χρειάζεται και δεν είχε κιόλας και επιλογές για τα τελευταία παιχνίδια. Μίλησα και με τον προπονητή. Του είπα ανέμενο ότι δεν είμαι 100% έτοιμος, αλλά ότι θα προσπαθήσω και θα παίξω και θα τα δώσω όλα προκειμένου να βοηθήσω την ομάδα. Εσύ. Ωραία. It was a difficult year. Difficult year. Not only the regular season, but the playoffs too. But let's take it from the beginning, from last summer. It was a difficult and weird year for the team. Yeah, it was a very difficult team, very difficult year. For me, personal also was very difficult because, you know, last season I was injury. I was 5 months injury. And I expect this year I will play a lot and I will help a lot to the team. But okay, this is football sometimes, you know, sometimes it's the option of the coach. It's like this is football. But I train all the year, I train good because I believe in myself and I know if I play I can help the team. And I know my quality, you know, but of course don't was the year that I expect from me personal.
And for the team also, okay, we keep the five plates, but I think we can do more. I think we can do more. Mm-hmm. And after also, the keeper law that I want to help so much this team. I play in AEK first game. We keep good result there. And second hand, I was confident that we go to the final. But unfortunately, I get injury and I cannot help my team. And this was very difficult for me because I'm 4 season in Aris. And I know what means the people for the fans. And if we go to the final, the fans will be very happy. And I know that I can help the team. But unfortunately, because my injury, I need to stay out. And when I see the game outside in Carilau and we get the goal in last minute, I was very, very frustrated. Mm-hmm. But okay, this is football. Of course. Μας είπε ότι ήταν μια δύσκολη χρονιά. Στάθηκε πολύ στην περσινή σεζόν που ήταν 5 μήνες εκτός λόγω τραυματισμού και περίμενε, όπως είπε χαρακτηριστικά, την φετινή σεζόν για να βοηθήσω την ομάδα. Ήμουνα εντάξει στις προπονήσεις, ήμουνα έτοιμος, αλλά αυτό έχει να κάνει και με τις επιλογές του προπονητή, αν θα παίξει κάποιος ή όχι. Διατηρήσαμε την 5η θέση. Στο κύπελο έπαιξα στο πρώτο μάτς των ημιτελικών με την ΑΕΚ. Τραυματίστηκε συνέχεια στο παιχνίδι των play-off. Δεν μπόρεσε να βοηθήσει την ομάδα στον δεύτερο ημιτελικό. Ξέρω τι σημαίνει το κύπελο για την ομάδα. Το έβλεπα απ' έξω ως θεατής και ήταν πάρα πολύ δύσκολο για μένα, όπως είπε χαρακτηριστικά. Ούγκο, I think that everybody in the club and the fans too recognize that some players could go for vacations, but they stayed here. And it's very important in 2020 to have players that care about the club too. Okay, you are professionals, every player wants his money, I understand that, but this year with COVID, some players, that I mean you, Cuesta, Bruno Gama, Matija, Korkut, Diamandopoulos, could now be in vacations and the past 20 days. Why you stayed here to help Aris? Why? You want to know the truth, Mo? I will tell you the truth. I was thinking also to don't stay, but after when I see a lot of players, they left the team, you know, then I understand that Aris will have a problem for playoff. And because I am 4 season in Aris, and Aris is like a family for me, I feel that I cannot leave the team because it's not nice from me, because Aris always, from the first day I arrived here, they give me a lot of love, a lot of support. And then when I saw the situation, I still, even if I'm injury, I feel that I need to help the team. I cannot leave the team. This is worse feeling because my lawyer also said to me, Sosa, it's better you come to Portugal to make recover here. It's finished the season. But when I saw that a lot of players, they left, I feel that I cannot leave the team alone, you know. Mm-hmm. So I take the season, I speak to my lawyer, and we take the season together to sign the paper, to help Aris, if I can help the team to stay more. But of course, it was a feeling inside of me because, like I say, it's too many years in Aris. I feel Aris, I know what is Aris, and if I go, I don't feel good, you know. So I take the season with my lawyer to stay more than 20 days because Aris needs. It was a difficult situation for the club. It was very hard, I know, and I don't feel good if I left the team. Mm-hmm. Σκέφτηκα να μην μείνω, είπε ο Σόουζα. Το ρωτήσαμε καταρχήν να πούμε γιατί κάποιοι παίχτες έμειναν ενώ θα μπορούσαν να είναι ήδη σε διακοπές. Έτσι. Και είπα και τα ονόματα των παιδιών που έμειναν παρά το γεγονός ότι με όλα αυτά που συνέβησαν φέτος δεν τους έγινε κανείς τίποτα αν για 20 μέρες φεύγανε. Έτσι ακριβώς. Και ο Σόζο είπε ότι σκέφτηκα να μην μείνουν, είναι αλήθεια. Αλλά όταν είδα ότι άρχισαν να φεύγουν πολλοί παίχτες, άλλαξα γνώμη. Δεν μπορούσα να αφήσω την ομάδα. Από την πρώτη στιγμή που είμαι εδώ, σε αυτά τα 4 χρόνια, είπε νομίζω 3 είναι βέβαια. 4, 3,5. Έδειξε, ο κόσμος μου έχει δείξει και το κλαμπ αγάπη και στήριξη από την πρώτη στιγμή. Θα πήγαινα κανονικά για αποθεραπεία στην Πορτογαλία, αλλά είδα τι γινόταν εδώ και έτσι αποφάσισα να μείνω για να βοηθήσω. Είναι πολλά τα χρόνια στον Άρη. Είμαι Άρης, νιώθω Άρης και ήταν δύσκολη κατάσταση και έτσι αποφάσισα να μείνω. Παρά το γεγονός ότι ο δικηγόρος μου είπε να πάω και είναι καλύτερα να μην πάω. Συνήθως οι δικηγόροι και οι μάνατζερ αυτό λένε. Σωστό και αλλά αυτό. Υπάρχει και το συνέστημα και η πρωτοβουλία του ποδοσφαιριστή. Ούγκο, the same thoughts were to other players too.
I know that you are a very good friend with Bruno Gama, for example, with the Spanish players too. I suppose you all together you spoke before take the decisions. Yeah, for sure. You know, for sure we spoke about the situation. When you see that a lot of players they left, we know that Aris will not have players. You know, and it will be a shame if Aris don't have 11 players to start. So these players they stay and they help the team. You know, so. It was good. Of course, we spoke, Bruno, Julia, Matilla, these players that finished the contract and they stay more 20 days, they want to help because they see the situation. And it's very, but I want to say also something, you know, it was very dangerous, especially for me, because I was injured and I played these three games, not 100%. And if something happened to me, I will be free player and injury, you know. It was very risky. That's why my lower... say, Sosa, don't play if you are not 100%, it's better you come in Porto. But I tell you again, about the situation was crazy. I know the team don't have players and I cannot turn back my back to Aris, you know. So I take the season to stay. Τον ρώτησε ο Χρύσανθος για το αν συζήτησε για την όλη κατάσταση στην ομάδα και με τα άλλα παιδιά της ομάδας, φίλους που έχει στην ομάδα, όπως είναι ο Μπρούνο Γκάμα. Για παράδειγμα, μιλήσαμε για αυτή την κατάσταση, είπε ο Σόουζα, και είδαμε ότι φεύγανε πολλοί παίχτες και καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι δεν θα ήταν ωραίο ο Άρης να μην μπορεί να βγάλει ούτε μια εντεκάδα στα επόμενα παιχνίδια. Και όχι μόνο με τον Γκάμα, αλλά και με τον Χουλιάν, ενώντας τον Κουέστα, αλλά και τον Ματίγια. Ήταν επικίνδυνο για μένα να συνεχίσω λόγω του τραυματισμού μου. Αν μου συνέβαινε κάτι, θα έμενα συνέχεια ελεύθερος και θα ήμουν τραυματίας. Ο δικηγόρος μου έλεγε να πάω ότι θα είναι καλύτερο για μένα να πάω στην Πορτογαλία και να κάνω αποθεραπεία, αλλά δεν μπορούσα να γυρίσω την πλάτη μου στην ομάδα. First of all, change lawyer. Secondly. No. The thing that your lawyer was telling was the truth. And everybody, the fans, should understand that the players are professionals. The players are leaving their families from football. They are not fans. I say that. But furthermore, your lawyer will come to Greece for a new contract with Aris. What is the situation about that? Look, he's going to come. I don't know when, but he's going to come because I need to speak his present about my situation and to fix all the things. You know, I don't know if I stay, if I don't stay, really, because before I was focused to recovery quick because I know the team is not strong for playoff and I want to play to help the team to get some points. And I know I do everything. I train a lot outside in the gym, therapy to come back these last three games because I believe I can play. So I don't think about my future. Now is my first day holidays. Now I start to hear what I have, the other options that I have. And I will discuss its present and we see the best for me, the best for Aris. Because, you know, here is like I feel like home. Saloniki, Aris is like my home, you know. They give me a lot of support, even the bad moments, good moments. Everybody know what I did for Aris, what I can do for Aris. And okay, I know that, so I don't want to make any problem for Aris. I just want to fix my situation. And if I don't stay, I is the best. I always remember about Aris, what they give me, not only about, you know, because we play football money, but the love, the feeling in Saloniki, I never forget it. This is for life, you know. Ο Χρήστος με μια ωραία τρίπλα είναι αλήθεια στην ερώτησή του. Του ρώτησε αν ο δικηγόρος του θα έρθει στην Θεσσαλονίκη να πραγματευτούν ένα νέο συμβόλαιο με τον Άρη. Θα έρθει κάποια στιγμή, δεν ξέρω πότε. Δεν ξέρω αν θα μείνω στην ομάδα. Έμεινα για να βοηθήσω στη διαδικασία των play-off. Προπονήθηκα σκληρά εντός και εκτός γηπέδου. Θα δω τις επιλογές που έχω και τι είναι καλύτερο για μένα αλλά και για τον Άρη. Στον Άρη με έχουν στηρίξει όλοι από την πρώτη στιγμή. Ξέρουν τι μπορώ, τι έχω κάνει και τι μπορώ να κάνω. Δεν θέλω να δημιουργήσω κάποιο πρόβλημα στην ομάδα. Αν δεν μείνω, okay, θα είμαι ευγνώμων στον Άρη για όσα μου έδωσε και χαρούμενος και εγώ για όσα προσέφερα στην ομάδα. Ναι, γιατί προφανώς το παιδί θα έχει και οφειλόμενα χρήματα που του οφείλονται, όπως και σε άλλους ποδοσφαιριστές. Θα πρέπει, αν δεν μείνει στην ομάδα, να βρει ο Άρης τον τρόπο να δώσει τα χρήματα αυτά και στον Ούγκο και σε όλα τα υπόλοιπα παιδιά, ειδικά σε αυτούς που πραγματικά έβαλαν τον Άρη πάνω από έναν πιθανό δικό του τραυματισμού ή οτιδήποτε άλλο. Και ο Ούγκο το έκανε αυτό, όπως και άλλα, και άλλα παιδιά. Ούγκο, what do you keep from this year? It's the second year that Aris qualifies for the Europa League. And I think this is important because when you came
Aris was fighting to go to the first category. Yeah, I think I passed everything in Aris, you know, because that's why Aris is something special for me. I come here to, in my mind, we go up in first year I was here because we have very strong team. Unfortunately, we don't go up. I feel very disappointed. I saw the fans, I saw all Saloniki disappointed for we don't get the promotion. It was very hard moment. Then, like everybody know, I like to stay, but it was only 6 months and I never play second division. I asked Pleasant to let me go to another level because it's very difficult for me to play second division. And I stay because Pleasant asked me to stay, the fans asked me to stay, and I take the season with my family to stay one more year. So I play, I fight again in second division. And then, okay, it was a beautiful moment when we go Super League. Again, everybody go back to stadium. I see the big love that everybody show me YouTube. We play match Europa League, full Carilau. We play again Derbys, full Carilau. And it was like everybody show me, you know, like big love, big fans, big support. Maybe the best support, not maybe. I think it's the best support in Greece, atmosphere in Carilau. So I think I passed all the moments, you know. We lose some games, we have the pressure of the fans, also we win some games, we have the love of the fans. I passed so many things in Aris, you know, that it's difficult to tell, you know. Ο Χρήστος μας ρώτησε τι κρατάει από την φετινή σεζόν. Με τον Ούγκο βέβαια να ξεκινάει μια αναδρομή από την πρώτη μέρα που ήρθε στην ομάδα. Ήρθα αρχικά στον Άρη για να ανεβάσουμε την ομάδα στην πρώτη κατηγορία. Αρχικά δεν τα είχαμε καταφέρει. Υπήρξε μεγάλη απογοήτευση, κυρίως στον κόσμο. Ήταν μια δύσκολη στιγμή. Μετά από 6 μήνες που ήμουν στην ομάδα, μου ζητήθηκε να μείνω. Ήταν δύσκολο για μένα, δεν είχα ξαναπαίξει στην δεύτερη κατηγορία. Ο πρόεδρος όμως και ο κόσμος ήταν αυτοί που με κράτησαν. Παλέψαμε. Ανεβήκαμε στην πρώτη κατηγορία. Ήταν μια όμορφη στιγμή. Παίξαμε ντέρμπι, παίξαμε στην Ευρώπη. Παίξαμε στο γεμάτο Χαριλάου. Εκεί κατάλαβα το πόσο μεγάλη ομάδα είναι ο Άρης, πόσο μεγάλος είναι ο κόσμος του, καλύτερο παδί στην Ελλάδα. Τα έζησα όλα σε αυτά τα χρόνια, με καλές, κακές στιγμές και πίεση. Because I know you have a flight to catch in a few minutes, your message to the fans that hear you right now. Just support the team like always, you know. Just keep like this. We are in good way. I hope Aris can go to group Europa League. And just support the team. It will be difficult year, in my opinion, because a lot of players, they go. We was a very strong team these last 2 years. Mm-hmm. Not only because we have good players, but we are very good in dressing room. Everybody gives his best. Everybody fight for the club. And okay, now is again one moment transition. A lot of players, they will come. A lot of players, new players, they will know what is Aris. You know, and it's, for me, it's not easy to play in Aris, you know. Mm-hmm. It's not easy. Hmm. You need to have passion. You need to show that you want, you know. So I think it will not be easy. But just support your team. Believe that everything can happen. Mm-hmm. Το ζητήσαμε να στείλει ένα δικό του μήνυμα στον κόσμο. Μόνο στήριξη στην ομάδα. Μόνο αυτό. Θα είναι μια δύσκολη χρονιά, διότι πολλοί παίχτες φεύγουν, πολύ καλοί παίχτες. Δεν ήταν μόνο το υλικό, αλλά και το καλό κλίμα που είχαμε στα αποδυτήρια. Θα έρθουν νέοι παίχτες, οι οποίοι θα πρέπει να προσαρμοστούν. Δεν είναι εύκολο, όπως τόνισε, να παίζεις στον Άρη. Απλά ο κόσμος να στηρίξει, τίποτα άλλο. Since you travel with Bruno, can you ask him if he will renew his contract for the next season? Reporter for all about Aris. If you know something more than we do. My friend, I cannot speak about my situation, now I can speak about Tundra. That's right. Okay, have a nice time. This is not for me, my friend. Okay. It's not for me. Okay, listen, Ugo, nobody hears. Ask him and we call you back. No, but Bruno remembered me when I come here. You know, Bruno is like, because also the fans, they love Bruno. Yeah. Because he's one player with a lot of quality, but also he fight a lot for the team. And he feel the love of the fans. And he like to stay in Saloniki. His family likes Saloniki, like Aris. So I hope everything okay. Okay. But he's my good friend, so the best for him and for Aris also. Many greetings to Bruno too.
Have a nice time to your vacations. And I personally, I suppose Nikos too, hope to see you back in Thessaloniki. 10 August, you have training, my friend. Amigo, training. Thank you very much. Bye, ευχαριστούμε, bye, ευχαριστούμε, bye, Ugo. Bye. Λοιπόν, ciao. Λοιπόν, στην τελευταία ερώτηση που του κάναμε, χαριτολογώντας βέβαια, επειδή αυτή τη στιγμή κιόλας... Χαριτολογώντας, έτσι βγαίνουν οι ειδήσεις. Καλά, ναι, ταξιδεύει, ετοιμάζεται να... Θέλει να μείνει... Θέλει να μείνει, ναι. Βάλτε ένα. Εννοείται ότι βάλτε ένα η επιθυμία του Μπρουνό. Επειδή αυτή τη στιγμή κιόλας ταξιδεύει για τις διακοπές του μαζί με τον Γκάμετσο, είναι πολύ καλή φίλη. Εντός Ελλάδος μάλιστα. Εγώ έχω πετύχει 5 φορές τον Αμίγκο έξω, ναι, σε εστιατόρια κτλ. Και τις 5 με τον Γκάμα ήταν. Εντάξει, και είναι φυσιολογικό. 2 Πορτογάλοι. Ναι, εντάξει, okay. Του Αργεντίνου με του Αργεντίνου, οι Ισπανοί με του Ισπανού, έτσι πάει. Τι και με το Μάτος τον έχω πετύχει. Τι? Και με το Μάτος. Και με το και εγώ τον. Ναι. Με Μάτος και Νέτο κιόλας. Και Νέτο κιόλας. Λοιπόν, είπε ότι ο κόσμος αγαπάει τον Μπρούνο και ο Μπρούνο αγαπάει τον Άρη. Θέλει να μείνει. Είναι φίλος μου και εύχομαι το καλύτερο για αυτόν. Είναι και αυτή μια υπόθεση που θα απασχολήσει με τις επόμενες μέρες του Γκάμα. Είναι αυτονόητο ότι θα θέλαμε και τους δύο να συνεχίσουν. Παιδιά όμως, μιλάμε για επαγγελματικό ποδόσφαιρο και όπως πριν είπα ότι. Δεν είναι υποχρεωμένος ο ποδοσφαιριστής. Ο Σόουζα τώρα, ειδικά. Εντάξει, ο Ματίγια, ο Μπρούνο Γκάμα, ο Κουέστα δεν είχαν κάποιο τραυματισμό ή οτιδήποτε άλλο. Ο Σόουζα όμως, ειδικά, το ότι έμεινε και βλέπετε, οι συμβουλές που υπήρχαν από τον δικηγόρο του, το μάνατζερ του, ήταν. Τίμησες 3,5 χρόνια το συμβόλαιό σου. Πρόσεξε, είσαι τραυματίας. Πάνε να κάνεις την αποθεραπεία σου, γιατί αν χτυπήσεις, θα είσαι ένας παίκτης ελεύθερος και χωρίς συμβόλαιο. Και παίζει ρόλο αυτό για έναν επαγγελματία ποδοσφαιριστή. Δεν είναι τόσο απλό το φανέλα του Άρη, τον Άρη μας και τα λοιπά. Οι επαγγελματίες και ειδικά και οι ξένοι δεν έχουν καμία υποχρέωση να σκέφτονται ότι η ομάδα θα μείνει με 15 παίκτες στα play-off, άρα θα παίξω και προσέξτε πώς έγινε. Δες τον Κόρχουτ. Και ο Κόρχουτ. Και ο Κόρχουτ. Έμεινε, αλλά όταν έφτασε για τα δύο τελευταία μάτς, ναι. Να σου πω κάτι. Ακούω, όχι, δεν είναι μόνο δικαίωμά του, Νίκο. Καλά έκανε το παιδί, προστάτευσε, ναι, τα πόδια του. Ναι, okay. Είναι επαγγελματίες ποδοσφαιριστές, ζουν από αυτό και σου λέει: εγώ έμεινα εδώ. Προσέφερα, έκανα ό,τι έκανα. Από εκεί και πέρα, τα δύο τελευταία μάτς, φίλε, όχι, δεν έβαλε το πόδι μου σε κίνδυνο. Εντάξει. Εγώ δεν μπορώ να πω τίποτα σε αυτούς. Εγώ τα έχω με παίκτες τύπου Βέλεθ. Γιατί αν τώρα να σου πω κάτι, ο Ούγκο είπε πράγματα για οικογένεια, για Άρη, σπίτι κτλ. Αν σε μια εβδομάδα μου κάνει προσφυγή, θα μου τα ακυρώσει όλα. Από την άλλη, θα πρέπει και οι ομάδες να μην εκμεταλλεύονται αυτά τα παιδιά. Δεν θα πρέπει να εκμεταλλεύονται λοιπόν το γεγονός ότι ο Ούγκο Σόουζα έχει δεθεί, έχει βοηθήσει, έβαλε πλάτη. Γιατί μπορεί με τον κάθε Ούγκο Σόουζα να μην σου κοστίσει, έτσι δεν σου κάνει προσφυγή, θα τα δώσει σε 2 χρόνια τα χρωστούμενα, λέω τώρα, έτσι. Ναι. Αλλά αυτό στην πιάτσα του ποδοσφαίρου ακούγεται, λέγεται, συζητιέται. Ακούγεται, λέγεται και συζητιέται. Και πρέπει και εδώ πρέπει να το σημειώσουμε. Ο Θόδωρος ο Καρυπίδης πρέπει αυτά τα παιδιά, άσχετα αν θα μείνουν ή θα φύγουν από την ομάδα, θα πρέπει να είναι οι πρώτοι οι οποίοι θα πάρουν τα χρήματα που οφείλονται για το τελευταίο δίμηνο, τρίμηνο που είναι πίσω, τετράμηνο πόσο είναι, του κορονοϊού, από το Μάρτιο μέχρι τώρα. Ήδη βέβαια έχουν πάρει κάποια χρήματα, έτσι. Άλλοι περισσότερο, άλλοι λιγότερο. Αλλά είναι πίσω. Και θα πρέπει να βρεθεί ο τρόπος να πληρωθούν αυτά τα λεφτά. Θα μου πεις τώρα, αν ο ένας απειλεί με προσφυγές και ο άλλος κάνει υπομονή και έχεις 10 δραχμές, πρώτα θα δώσεις αυτόν που απειλεί. Δυστυχώς αυτό γίνεται. Ενώ θα πρέπει να γίνει το ανάποδο. Τέλος πάντων, όπως πάντα, χαρήκαμε την κουβέντα με τον ναι, Σόουζα. Ναι, ναι. Ο Σόουζα όμως είναι ένα παιδί που νομίζω ότι αν ήταν Έλληνας, θα μπορούσαμε να πούμε πολλά περισσότερα πράγματα. Σίγουρα. Θα μπορούσαμε, γιατί εντάξει, ούτε η δική μας είναι η μητρική γλώσσα για αγγλική, όπως φαίνεται άλλωστε. Ούτε όμως και αυτά τα παιδιά από την Πορτογαλία γενικά και τα λοιπά δεν είναι το φόρτε του στα αγγλικά. Είναι μια τις λίγες περιπτώσεις παικτών, ξένων παικτών που μπορείς να πεις ότι όντως δέθηκε πολύ με το κλαμπ και νιώθει όλα αυτά τα οποία πρεσβεύει το κλαμπ. Και έβαλε και πλάτη. Και είναι πήρε κιόλας, έτσι. Πήρε κιόλας, εννοείται, σίγουρα. Βοήθησε πολύ παρουσία του στον Άρη για να βελτιώσει και το όνομά του στην ποδοσφαιρική πιάτσα. Και είναι και ένας παίκτης που το είπε και ο ίδιος βέβαια, από τους λίγους που τα έχουν ζήσει όλα με τον Άρη. Και τις πολύ κακές στιγμές και τις πολύ καλές στιγμές. Ο Ούγκο Σόουζα, όταν ήρθε το Γενάρη τότε και η ομάδα δεν ανέβηκε, ήταν 80-20 να φύγει. Και τον κράτησε ο Καρυπίδης. Και τον κράτησε ο Καρυπίδης τότε. Οκ. Okay. Από εκεί και έπειτα έκανα πολύ καλό συμβόλαιο για τα δεδομένα του. Είμαι βέβαιος ότι αυτό το συμβόλαιο δεν μπορεί να το βρει. Δύσκολο, ούτε στον Άρη, ούτε σε άλλη ομάδα. Ναι, ναι, ναι. Έτσι. Ειδικά μετά τον κορονοϊό.
Από εκεί και έπειτα όμως εγώ θεωρώ ότι αυτό το παιδί πρέπει να παραμείνει στην ομάδα. Γιατί παιδιά δεν είναι μόνο το να είσαι πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Υπάρχουν και άλλα πράγματα τα οποία δυναμώνουν μια ομάδα. Αυτό που είπε για τα αποδυτήρια. Και επειδή θεωρώ ότι αυτοί που κάναν τις φασαρίες εντός εισαγωγικών, ποια είναι η φασαρία, να πληρωθώ πρώτη του μηνός και δεν με νοιάζει και στα παπάκια μου. Φύγανε αυτοί. Αυτοί φύγανε. Δεν λέω ότι δεν πρέπει να πληρώνονται πρώτη του μηνός, να καταλαβαίνουμε τι λέμε. Αλλά είμαστε στο ελληνικό ποδόσφαιρο και ειδικά στον Άρη με όλη αυτή την κατάσταση. Πρέπει να υπάρχει και μία ανοχή. Εδώ έχουμε φτάσει να είναι απλήρωτοι δύο και τρεις μήνες άλλοι που παρουσιάζονται ως καλοπληρωμένοι. Και τρώνε πρόστιμα για να μην πληρωθούν τα συμβόλαια. Ωραία το βαφτίσαμε. Εδώ άλλοι που βάζουν το όνομα του Άρη στο προφίλ του στο Facebook έχουν δουλευμένα 80.000 και ζητάνε 350. Απίστευτα πράγματα. Λοιπόν, όταν επιστρέψουμε θα μιλήσουμε και για αυτό το θέμα, για τον Μπαν. Θα μιλήσουμε και για το χθεσινό παιχνίδι. Θα μιλήσουμε και για τον Μπερτόλι, ο οποίος είναι ο πρώτος παίκτης που επιβεβαιώνεται από την ΠΑΕΑΡΙΣ ότι υπάρχει συμφωνία μαζί του. Βεβαίως. Στην ουσία ο δεύτερος είναι. Απλά με τον Ματέο Γκαρσία υπάρχει και ομάδα στη μέση, γι' αυτό δεν το λέω. Ο Ματέο Γκαρσία, παρεπτόμως θα σας πούμε τι είπε στο Μιλίτο. Γιατί μίλησαν ο Ματέο Γκαρσία με τον Μιλίτο για να προσέχετε κι εσείς στα όσα σχολιάζεται κάτω από ένα δημοσίευμα, γιατί μπαίνουμε, βάζουμε το δημοσίευμα του Μότσαρτ, πώς το λέγανε. Μότσαρτ Σπορτ. Αυτή είναι εδώ πέρα. Γιατί βάλαμε Μότσαρτ καταρχήν αυτή. Γιατί δεν βάλαμε Μπετόβεν. Ναι, αλλά δώσαμε και το ρεπορτάζ στην πλευρά του Μάνατζερ. Ναι, πρόσεξε τώρα λίγο. Παρόλα αυτά, οι Αριανοί από κάτω. Τι, πάει ο Ματίου, έφυγε. Αυτοί το ειδικά τελείως. Οι οποίοι είναι, δεν θέλουν να γίνει μεταγραφή, γιατί δεν θέλουν να πιστωθεί κάτι καλό ο Καρυπίδης. Ναι. Μας πρίξατε με το Ματέο και μας λέγατε ότι επειδή γράψαν οι Σέρβοι έτσι. Τώρα. Κυβίστηση πάλι. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Εσωστρέφεια και αρνητικότητα. Αν ο Ούγκο Σόζα και ο Μπρίνο Γκάμα δεν πήγαν. Πέντε θα φάμε στο τέτοιο, λέγανε στην Τούμπα. 7 και 5 και 7. Ναι. Και τα λοιπά. Εγώ ξέρω ότι στην Τούμπα είμαι αίτητο ακόμα. Συνεχίζω. Παπαδόπουλο. Μια χαρά. Δεν χάνουμε τίποτα. Έτσι. Του χρόνου με 10. Λοιπόν, αν ο Μπρίνο Γκάμα και ο Ούγκο Σόζα δεν πηγαίνανε αυτή τη στιγμή στην Μύκονο, σίγουρα θα πηγαίνανε Πευκοχώρη Χαλκιδική και Πεύκη Ντελούξ Ρέζιντενση. Μύκονο πάνε. Ναι. Να βρουν τον Πρόεδρο. Νάτο! Νάτο! Συνάντηση Καρυπίδη με Γκάμα στη Μύκονο. Λοιπόν. Είναι δεδομένο. Πεύκη Deluxe Residency. Και η επόμενη συνάντηση θα γίνει με Χαριστέα. Αύριο, Χαριστέα. Με Χαριστέα το Σαββατοκύριακο. Χαριστέα Κάρι και Τσαλτίδη στο Πεύκη Deluxe Residency. Πεύκη Deluxe Residency, όπου θα πάνε εκεί πέρα στα ευρύχωρα νεόδυντα στούντιο και τη σουίτε. Σουίτε θα πάρει ο Καρυπίδη λογικά. Και με Καρυπίδη νομίζω μπορεί να το πληρώσει το δωμάτιο. Ναι. Να σου πω. Άσε. Εγώ έχω καραμαλή. Σωστό. Τι να μασίσω. Σωστό. Τι λοιπόν. Να μασίσω, ρε φίλε. Με πρωινό και pool view για να μιλάνε ο Χρήστατος με τον. Με τον Γκάρι. Με τον Γκάρι και τον Άγγελο Χαριστέα. Έχουμε και ίδιο κορμί από ό,τι είδα. Βέβαια. Όλο ίδιο πραγματικά. Απλά εμένα είναι διπλό. Έχετε ίδιο μαγιό ίσως. Θα κάνουν τις κρατήσεις τους στο 23740622 ή θα μπουν στο pesquindeluxeresidences.com, διότι σε άτυχα Χαλκιδική δεν έχει. Θα πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο πολλά περισσότερα. Εδώ είμαστε, επιστρέφουμε. Αθλητικός Λίμπερο 107,4. Όλα μπαουτάρι. Ο ξάδερφός σου έστειλε μήνυμα. Ο ποιος? Ο ξάδερφός σου λέει: όσο πάει ο μεγάλος Νίκος Παπαδόπουλος στην Τούμπα, δεν πρόκειται να χάσουμε ποτέ. Εννοεί τον πρόεδρο του Εραστέχνη. Δεν το φανάει όμως πολύ πολύ, γιατί μπορεί να πούει την άλλη φορά δεν μπαίνει. Εννοεί τον ιδιοκτήτη του Λίμπερο, Νίκο Παπαδόπουλο. Δύσκολο. Λοιπόν, καλά, αφού εντάξει, το χθεσινό ήταν. Αφού κράτησε το ΑΕΤ το χθες. Ναι, ναι, όντως. Δηλαδή πραγματικά. Πραγματικά ήταν εκπληκτικό. Μπράβο τα παιδιά, πραγματικά. Ξεκινάει το μάτς και λέγω. Καλά, εκεί πέρα, ναι, ήταν πολύ δύσκολη κατάσταση. Πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση το ξεκίνημα του παιχνιδιού, είναι αλήθεια χθες. Αλλά ήταν και αναμενόμενο, γιατί ο ΠΑΟΚ έτσι ξεκινάει τα παιχνίδια του στην έδρα του. Αλλά ο Άρης πραγματικά ήταν μακριά από τις προσδοκίες όλων. Νομίζω ότι ούτε ο πιο αισιόδοξο παδός των πρασιευτών, ότι δεν είναι, όχι απλά θα πάρει το αποτέλεσμα, ότι θα πραγματοποιήσει και την εμφάνιση που πραγματοποίησε. Διότι η ομάδα δεν κάθισε πίσω και περίμενε συνέχεια τον ΠΑΟΚ, ούτε έπαιξε αντιποδόσφαιρο, να το πω έτσι. Και το pressing του ΠΑΟΚ έσπαγε και καλό passing game είχε. Εντάξει, πολλά πράγματα συνεπίδης δεν έκανε και ήταν φυσιολογικό κιόλας. Δηλαδή έλειπε και ο Φετφατζίδης. Ο Διαμαντόπουλος είναι ένα παιδί το οποίο δεν έχει ρυθμό. Κακά τα ψέματα. Αλλά ήταν παραπάνω από αξιοπρεπέστατη η εμφάνιση του Άρη χθες. Με 11 ποδοσφαιριστές. Και ενώ τις προηγούμενες μέρες διάβαζα διάφορα στα Facebook, άκουγα και τα ραδιόφωνα. Μην τολμήσετε να τους βάλετε κάτω από 4. Γι' αυτό έγινε το πέσιμο στο τέλος μετά. Πρέπει να γράψει τάλιρο με τα Γιαννά την Κυριακή, έτσι. Αυτό, ναι, και τα λοιπά. Αυτό. Ναι. Να τα πεις στην επόμενη εκπομπή αυτά. Καλά, επόμενη εκπομπή, ναι, εντάξει. Τους περιμένω.
Τους περιμένω στη γωνία. Τέλος πάντων, για τον Άρη πάντως ήταν νομίζω ένα καλό φινάλε σε μια πολύ δύσκολη και ιδιαίτερη σεζόν. Γιατί όπως σε όλα στη ζωή, έτσι και στο ποδόσφαιρο, δεν θυμάσαι το ξεκίνημα. Μπορεί να θυμάσαι κάποιες στιγμές από τη διάρκεια, αλλά πάντα θα σου μένει το τέλος. Και το φινάλε του Άρη, χθες νομίζω ότι ήταν καλό δεδομένο των συνθήκων. Σε μια χρονιά που σίγουρα πέτυχε στο στόχο του κυπέλου, πέτυχε το στόχο της Ευρώπης. Γενικά όμως, αν το δούμε στο σύνολο, νομίζω ότι η χρονιά για την ομάδα κύλησε πάρα πολύ καλά με δεδομένες όλες τις δυσκολίες τις οποίες αντιμετώπισε εντός και εκτός γηπέδου. Τα λάθη τα οποία γίνανε, το μπαν που της απαγόρευσε να κάνει μεταγραφές τον περασμένο Ιανουάριο και να διορθώσει κάποια πράγματα στο ρόστερ. Τον κορονοϊό βέβαια που υπήρχε για όλους απλά λόγω των συνθήκων που υπήρχαν στον Άρη, η επίδρασή του ήταν ακόμα μεγαλύτερη. Και πραγματικά μπράβο, μπράβο σε αυτά τα 11 παιδιά που για πρώτη φορά στα play-off φέτος. Δεν τους είδαμε μετά το 60 να κατεβάζουν ταχύτητα, δεν τους είδαμε να μένουν από δυνάμεις και εκεί που μπορεί φυσιολογικά να άρχισαν να τελειώνουν, να αδειάζει το deposit όπως λέμε σε αυτές τις περιπτώσεις, ήρθε αυτό το πάθος που είχαν και ισορρόπησε. Δεν είναι λαϊκισμοί αυτά τα παιδιά, είναι πραγματικότητα. Όσοι είδαν χθες το παιχνίδι, το αντιλαμβάνονται. Όλοι οι ποδοσφαιριστές της ομάδας πηγαίνανε σε κάθε μονομαχία με το μαχαίρι στα δόντια και δεν ήταν μόνο το πάθος το οποίο έδειξε η ομάδα και έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο για να έρθει η χθεσινή εμφάνιση και το αποτέλεσμα κόντρα στον ΠΑΟΚ. Ήταν και η τακτική προσέγγιση του παιχνιδιού, διότι υπάρχει και ποδοσφαιρική νότα, να το πω έτσι, τακτική νότα στην εμφάνιση του Άρη χθες. Ο Άρης ήταν πολύ καλά στημένος στον αγωνιστικό χώρο της Τούμπας. Έχει μπλοκάρει το παιχνίδι του ΠΑΟΚ την άνοιξη του ΠΑΟΚ στο σετ παιχνίδι. Δεν τον έχει αφήσει να κάνει καλή ευκαιρία στο σετ παιχνίδι, παρά μόνο στο επιθετικό τραζίσιο ότι έκανε ο ΠΑΟΚ και οπότε έβρισκε την άμυνα του Άρη σε ανισορροπία. Και εκεί είτε θα είχε τον Σόουζα πάνω στη γραμμή να απομακρύνει την μπάλα, είτε θα είχε τον Κουέστα που πραγματοποιήσει ακόμα μία εμφάνιση ανανέωση στο χθεσινό παιχνίδι. Κακά τα ψέματα για τον Ισπανό, έστω και ζητάει αρκετά είναι η αλήθεια. Okay. Οι εμφανίσεις του στα play-off είναι πολύ καλές και είναι σταθερό σε όλη τη διάρκεια αυτών των αγώνων και του κυπέλου. Φυσικά, ένας Ένινγκ και ένας Τερζής καταφέρανε και δέσανε, να το πω έτσι, τα χέρια ενός προπονητή ο οποίος αμείβεται με εκατομμύρια στο ΠΑΟΚ. Και το λέω πολύ αντικειμενικά, δεν θέλω να πειραχτούν κάποιοι, είναι πραγματικότητα. Δεν αξίζει λοιπόν μπράβο Άρης μόνο για το πάθος που επέδειξαν οι ποδοσφαιριστές, για την υπερπροσπάθεια που κατέβαλαν. Αξίζουν συγχαρητήρια και στον Ένινγκ και στον Ντόλο Ντερζή και σε όλο το τεχνικό team για τον τρόπο που προσέγγισαν και δούλεψαν για το χθεσινό παιχνίδι. Για το οποίο όλοι φοβόντουσαν, αχ θα πάμε και θα ξεφτυλιστούμε και θα φάμε 7-8 γκολ και πώς θα τα αντέξουμε και τι θα κάνουμε και το ένα και το άλλο. Έχω μάθει στη ζωή μου, που δεν είναι πολύ μεγάλη σε διάρκεια, εντάξει, 29 χρόνια είμαστε ακόμα, 29 και κάτι, δεν λέω 30, να περιμένω πρώτα κάτι και μετά να πω. Δεν λέω ότι και εγώ δεν το είχα στο μυαλό μου, φυσικά και το είχα στο μυαλό μου, αλλά να περιμένουμε πρώτα και να δούμε πώς θα εξελιχθεί κάτι. Διότι αν δημιουργούμε κλίμα για κάτι ή παραπάνω φόβο από όσο πρέπει μέσα μας και αυτό μας χαλάει και τελικά δεν γίνει, τότε τζέμπα χαλαστήκαμε. Όπως και στο θέμα του μπαν, όπως και σε άλλα ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με την ομάδα. Βιαζόμαστε, δεν λέω ότι γίνεται με δόλο. Καμιά φορά βιαζόμαστε και φτάνουμε σε συμπεράσματα χωρίς να έχουμε δει κάτι. Περιμένουμε να δούμε. Και μετά θα εκφέρουμε γνώμη και θα κριτικάρουμε, εννοείται, σε όλα τα θέματα. Όλοι βιάζονται σε αυτό το κομμάτι και τα ξεφωνητά πάνε και σε εμάς και στη διοίκηση και στον έναν και στον άλλον. Τώρα πριν τα play-off, πεντάρες, εξάρες, εννιάρες και δεκάρες. Εντάξει. Το βράδυ μετά το τελευταίο παιχνίδι μετά το ΠΑΟΚ Άρης χθες, μετά το Άρης ΠΑΟΚ, το 0-2, ναι. Που θα φεύγαν οι παίκτες και τα λοιπά, όχι διαλυόμαστε, όχι το ένα, όχι το άλλο. Ο Άρης έκανε και δύο νίκες, πήρε και δύο ισοπαλίες. Μη σας πω ότι συσπηρώθηκε περισσότερο. Δεν σημαίνει αυτό ότι είναι, ότι έτσι πια γίνεται. Όχι. Έτσι. Απλά δεν ήταν τα πράγματα έτσι όπως παρουσιάζονταν. Αυτό ακριβώς. Το πάλεψε, κέρδισε μέσα στον Όφη. Να μην σου πω εγώ ότι περισσότερο εκείνο το ματς φοβόμουν. Γιατί ο Όφη ήθελε να δείξει ότι ήταν καλύτερος και όχι βγήκαμε πέμπτη κτλ. Αλλά δεν είναι και το φόβητρο. Τον ταπείνωσε ο Άρης τον Όφη εκεί. Τον ταπείνωσε. Γιατί είχαν βγάλει και πολλή γλώσσα.
Όπως επίσης είναι ένα θετικό για την ψυχολογία κυρίως του οπαδού, γιατί είτε έχανες χθες 2-0, είτε που πήρες την ισοπαλία, σχεδόν το ίδιο είναι. Όμως είναι τόσο έτσι για την ψυχολογία του Αριανού το ότι πήρες ισοπαλία έστω και έτσι, που δίνει μια πίστοση παραπάνω και στη διοίκηση κτλ. Θα σου πω ένα παράδειγμα. Ο Καρυπίδης από την Τετάρτη μέχρι αύριο, την Πέμπτη συγγνώμη, από την Πέμπτη μέχρι αύριο είναι σε ολογοήμερες διακοπές. Δηλαδή έχει κλείσει την εταιρεία του και έχει πάει διακοπές. Και γυρίζει αύριο στην Αθήνα. Ναι. Και αύριο θα είναι το Χαριστέα κιόλας. Ναι. Υπάρχει το ραντεβού αυτό. Μπορεί να βρεθεί στη Μύκονο. Λοιπόν, και γυρίζει αύριο στην Αθήνα. Ναι. Τέλος πάντων, 5 μέρες πήρε διακοπές. Το ήξεραν όλοι στην ομάδα. Ναι. Πήγε μια. Ανέβηκε. Είδε τη μάνα του άνθρωπο στην Άουσα, στη Βέρεια που είναι και ναι, στο χωριό. Πήγε μετά στην Κατερίνη που τον ξεφωνίζαν ότι έκανε μπάνια στην Κατερίνη κτλ. Και σήμερα είναι στη Μύκονο. Το Σάββατο βασικά είναι στη Μύκονο, αν δεν κάνω λάθος. Την Κυριακή, πότε πήγε. Τέλος πάντων. Και έβγαλε σήμερα φωτογραφία, κλασικό σκάρι, με μαγιό. Στην εκεί πέρα τι είναι αυτό, το κρεβάτι, τι είναι αυτό εκεί πέρα. Το... Ναι. Τέλος πάντων, στην πισίνα, με το μαγιό του και το. Καμισάκι και το πουκαμισάκι του το ανοιχτό που δείχνει κιόλας ότι είναι και γυμνασμένος, γυμνασμένος και τα λοιπά. Από κάτω τα σχόλια είναι όλα προεδράρα, μπράβο πρόεδρε, σούπερ πρόεδρε, γίγαντα πρόεδρε, σκίστους πρόεδρε, το μπαμ πρόεδρε, πάμε να κάνουμε μαδάρα πρόεδρε, άντε προεδράρα. Αν χθες ο Καρυπίδης είναι στις διακοπές, επαναλαμβάνω 5-6 μέρες. Ναι. Αν χθες χάναμε 5-0. Ναι. Ο Καρυπίδης είναι τέτοιος. Πάλι θα την ανέβαζε τη φωτογραφία, να ξέρεις. Όχι, δεν νομίζω. Τι? Θα την ανέβαζε, λες. Πάλι θα την ανέβαζε τη φωτογραφία. Γιατί σε αυτά τα πράγματα δεν έχει συνέστηση. Δεν ναι. καταλαβαίνεις αυτά τα πράγματα. Ναι. Θέλει να κάνει αυτό που θέλει να κάνει. Τελείωσε. Ναι. Τα ίδια σχόλια θα ήταν από κάτω. Oh, γιατί η ουσία καμία. Του πράγματος είναι. Όχι, ξέρετε τα σχόλια. Καλά, ρε, η ομάδα εδώ δεν λύσαμε τον μπαν και τα λοιπά. Ακόμα αυτό και εκείνο και εσείς και στη Μύκονο και κάνεις. Και στη μία περίπτωση και στην άλλη περίπτωση το γεγονός είναι ότι ο πρόεδρος ομάδας επέλεξε και είναι και φυσιολογικό, παιδιά, να πάει να κάνει τις διακοπές του. Έτσι. Για αυτές τις 5-6 μέρες. Δες πώς αλλάζει και τα όσα λέμε και η στάση μας απέναντί του από το αποτέλεσμα ενός αγώνα. Είναι τελείως λάθος αυτό να λειτουργούμε με βάση το αποτέλεσμα του αγώνα. Γιατί ο Καρυπίδης και στη μία περίπτωση και στην άλλη περίπτωση την Παρασκευή είχε πληρώσει τον Ούμπιντες, τον Μαγδαλένα και τον Συστόν. Χρέη που δεν είναι δικά του. Και στη μία και στην άλλη περίπτωση, χθες το μεσημέρι, οριστικοποιήθηκε η μεταγραφή του Μπερτόλιο. 2 χρόνια. Για τα επόμενα 2 χρόνια. Κι όμως, αρκεί, ενώ έχουν γίνει αυτά τα εξόχως σημαντικά πράγματα, αρκεί ένα αποτέλεσμα το βράδυ να αλλάξει τον τρόπο συμπεριφοράς μου, σου, του διπλανού οπαδού του Άρη, απέναντι σε αυτόν που έχει δρομολογήσει ότι έχει δρομολογήσει. Θετικό ή αρνητικό, έτσι. Ναι. Γιατί την ίδια στιγμή μπορείς να προσθέσεις την προσφυγή του Βέλεφ, παράδειγμα. Το γεγονός ότι είχαμε 14-15 παίκτες. Τα όποια λάθη έγιναν μες στη σεζόν. Δεν γίνεται όμως. Όταν βάλουμε στη ζυγαριά κάποια πράγματα, να μην αναγνωρίζουμε ότι ο Καρυπίδης αυτή τη στιγμή πληρώνει 800-900.000 ευρώ περίπου για μαμισιάτικα άλλων, που δεν έχει καμία απολύτως ευθύνη για το συγκεκριμένο κομμάτι. Δεν γίνεται να μην το αναγνωρίσουμε ότι σε περίοδο κορονοϊού, χωρίς κανένα ευρώ έσοδο, πήρε αδειοδότηση γιατί πλήρωσε τους ποδοσφαιριστές. Πλήρωσε την εφορία. Πλήρωσε 850 χιλιάρικα, κάλυψε την εφορία το σύνολο. Τη μηδένισε και έχει δώσει και πόσα χρήματα σταδιακά στους ποδοσφαιριστές της ομάδας ώστε να είναι okay. Οφείλει χρήματα η ομάδα, έχει το δικαίωμα ο Βέλεθ να κάνει και 70 χιλιάρικα προσφυγή, αλλά εξυπηρετεί τις ανάγκες της ομάδας χωρίς έσοδα και γι' αυτό θα πρέπει αύριο μεθαύριο ναι. που η ομάδα θα πάει σε μια λογική, όλες οι ομάδες θα βγάλουν κάποια διαρκείας για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα και με μειωμένες τιμές. Γιατί οι πληροφορίες από την Αθήνα λένε ότι η Λίγκα θα προτείνει να καλύπτει το 40% της χωρητικότητας του γηπέδου. Ναι. Θα πρέπει να στηρίξει και ο κόσμος. Γιατί ωραία του λέμε του Καρυπίδη, πλήρωσε 800 χιλιάρικα των Συστών και των Ούμπιντες και τον Πορτίγια. Αλλά άμα πούμε
Μαζέψτε, βάλτε από ένα δεκάρικο. Το έλεγα με ένα φίλο, πολύ καλό φίλο, προχθές αυτό. Βάλτε από ένα δεκάρικο για να πληρώσουμε αυτά τα πράγματα. Ναι. Ξαπουνόλη του, τι είμαι εγώ, ρε. Μεγαλομέτοχος. Θα βάλει αυτός. Αυτός είναι η ομάδα, θα βάλει αυτός, ρε. Γιατί το παραμύθι φέτος των εσόδων από την ομάδα δεν υπάρχει. Ποια είσαι. Το παραμύθι. Ποια είσαι. Των εσόδων από τα εισιτήρια και διαχείρισης των εσόδων φέτος δεν υπάρχει. Ένα χαρτί θα βγάζει μόνο τα πλοία. Έξυπνοι είμαστε όλοι να κάνουμε κριτική από τον καναπέ μας. Και άντε να του κάνεις κριτική για τις επιλογές του, για την οργάνωση της ΠΑΕ, όλα αυτά που πρέπει να τα κάνεις. Για την επικοινωνιακή του πολιτική στα θέματα με τον Ολυμπιακό, ναι, κτλ. Που πρέπει και κριτική να του κάνεις και εντός εγώ χέρι να βάλεις. Ναι. Αλλά να αναγνωρίσουμε και το άλλο κομμάτι. Έτσι. Το οποίο χωρίς εκείνο το άλλο κομμάτι, το money talks, θα είμαστε ότι ο Ηρακλής. Και είπε και μια αλήθεια σε μια ανάρτησή του πριν λίγες μέρες. Που ανταποκρίνεται πολύ και σε αυτά που λέει ο Χρήστος τώρα. Δεν είναι ο Νάζης για να τα κάνει όλα με τη μία. Α, εγώ νόμιζα θα έλεγες για το σάτυρο με την αυτή. Την... Όχι, άστο και μπερδεύτηκα. Δεν είναι ο Νάζης για να τα κάνει όλα με τη μία. Είναι πραγματικότητα. Αν ήταν έτσι, θα ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα στην ομάδα. Δεν μπορεί να τα καλύψει όλα μέσα σε μια μέρα. Να σου πω ένα παράδειγμα. Λίγα-λίγα. Είπε πέρσι για το γήπεδο. Ναι. Τι έβαλε την μοκέτα που λέει και ένας φίλος μου. Τη μοκέτα. Και πάτησε πάνω. Τη μοκέτα. Λέω ποια μοκέτα. Μου έβαλε και ένα χαλί, λέω. Τέλος πάντων. Έβαλε και τη φωτογραφία αυτή και τα λοιπά. Συγγνώμη, παιδιά, έχετε αντιληφθεί ότι έχουμε κορονοϊό? Δηλαδή και να ήθελε να κάνει κάτι πάνω συγκεκριμένα. Εγώ σου λέω τα είχε έτοιμα. Ναι. Ο κορονοϊός που ήρθε και από την Κίνα, γιατί ξέρουμε ότι ό,τι από εκεί θα είναι. Ναι. Πώς να γίνει να προχωρήσει ένα τέτοιο project? Να μου πεις, βιάστηκε, γιατί να το πει. Ναι, γιατί παιδιά υπάρχει και επικοινωνία. Οι ΑΕΛΚ κάνουν γήπεδο 15 χρόνια. Και μόλις βγαίνει το θέμα των δελτίων την Πέμπτη. Διαβάζω στα site τους. Ανοίγει ο δρόμος για την Τούμπα. Το σχέδιο τάδε και προς δημόσια διαβούλευση κτλ. Επικοινωνία. Αμέσως. Όχι, επικοινωνία. Πήρε ο επικοινωνιολόγος και είπε: έλα, παιδιά, λίγο για να φύγει λίγο το θέμα από τα δελτία που ξεφτυλιστήκαμε. Χθες είδα όλο το ρεπορτάζ ΠΑΟΚ TV πριν, κατά τη διάρκεια του αγώνα και μετά. Από τις 6 μέχρι τι ώρα τελείωσε το μάτς, 10 μέχρι τις 11. Δεν υπήρχε μία αναφορά για το θέμα αυτό. Και προσέξτε λίγο. Το ίδιο θα έκανα κι εγώ. Καλά, είναι λογικό είναι. Απλά, εμείς τι κάνουμε ως Άρης και ως Αριανοί για αυτά τα ζητήματα. Βλέπετε να παίζει πουθενά όσα είπε ο Κούγιας το πρωί. Όργια είπε ο Κούγιας το πρωί. Άμα είναι, Στέργιο, ξαναβγείς, ξαναπες, να ξανακάνει παρέμβαση. Τι ωραία. Μία ώρα. Είπε όργια. Βλέπετε να αναπαράγονται? Όχι. Αν όμως τα όργια ήταν για το Μαρινάκι, αν τα όργια ήταν για τον Καρυπίδη, όπως στο παρελθόν, υπήρξαν πάρα πολλές συνεντεύξεις του Κούγια που έπαιξαν πρώτο θέμα γιατί ξεφώνησε τον Καρυπίδη, παράδειγμα. Και ξαναλέω, και εγώ το ίδιο θα έκανα. Και το ίδιο κάνω σε ένα βαθμό. Δεν γίνεται όμως ο Αριανός. Να σας πω ένα παράδειγμα άλλο. Βγάλανε ανακοίνωση Πάνθυρες για το Μαρινάκι. Καλά κάνει και δεν μας ενδιαφέρει κιόλας. Και αν θέλετε και την άποψή μου, παρόλο που αυτή τη στιγμή ο Πανιώνιος είναι στην ίδια πλευρά όσον αφορά τις ψηφοφορίες κτλ. Που είναι και ο Άρης. Εγώ τους λέω ευχαριστούμε πολύ να μην τους ξαναδούμε τους Πάνθυρες. Εγώ δεν ξεχνάω αυτό που κάνανε οι Πάνθυρες. Που σφιχτά αγκαλιαζόσασταν με τους άλλους εδώ πέρα δίπλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αντίο. Εκεί στη Β' Εθνική. Ο Πανιώνιος. Αυτή είναι η δική μου άποψη εμένα. Βγάλαν μία ανακοίνωση και τι κάνανε. Λέγανε τα εσωτερικά τους και αφήνανε χμές ότι η διοίκησή τους τα τσιμιτσικότσι με τον Ολυμπιακό. Είδατε ποιοι την προβάλανε. Όλα τα μέσα το είπαν. Κάνανε ειδικές αναλύσεις επί αναλύσεων. Και να οι Πάνθυρες και να κυριαρχία περιοχή. Γιατί το λέω αυτό. Όταν Αριανέ. Επειδή δεν γουστάρεις τον κάθε Καρυπίδη. Στο παρελθόν τον Σκόρδα, τον Αθανασιάδη, τον οποιοδήποτε. Βγαίνεις δημόσια. Και μάλιστα βγαίνεις δημόσια και εκπροσωπείς και κάποιον άλλον πέρα από τον εαυτό σου. Ένα σύνδεσμο, τον Ερασιτέχνη, την ΠΑΕ, την ΚΑΕ. Κάτι τέλος πάντων. Την περιφέρεια, το Δήμο, δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Και λες πέντε πράγματα δημόσια. Ή βγάζεις προς τα έξω πράγματα τα οποία... Θα πρέπει φυσικά να τα διορθώσουμε εντός των τυχών. Δεν θα πρέπει να τα θάψουμε κάτω το χαλάκι. Αλλά υπάρχουν και οι τρόποι αυτοί.
του να τα διορθώσεις εντός των τυχών. Όταν λοιπόν βγαίνεις και τα κάνεις βούκινο, πολύ απλά αλήφεις βουτυράκι, βάζεις και μερεντούλα από πάνω στο ψωμάκι του εχθρού. Θα πρέπει λοιπόν να αντιληφθείτε και να καταλάβετε ότι και ο ρόλος της δημόσιας έκθεσης ή αντίστοιχα του να βγάλεις κάτι προς τα έξω, πρέπει να ξέρεις γιατί το κάνεις. Πρέπει να ξέρεις γιατί βγάζεις κάτι προς τα έξω και πρέπει να ξέρεις γιατί δεν βγάζεις κάτι προς τα έξω. Ή η λέξη μου δίνει και τρώνε τα παιδάκια μου. Επικοινωνία. Ο ΠΑΟΚ, φίλε Αριανέ, τα τελευταία χρόνια, πέρα από τη δύναμη που απέκτησε σε ενώσεις και όλα τα υπόλοιπα και έφτασε στο σημείο ο Βαγγέλης ο Γραμμένος να είναι πρόεδρος στην Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία, δυνάμωσε εικονικά στα μάτια σου λόγω της επικοινωνίας, λόγω των site, λόγω των media. Τώρα που τελείωσε η χρονιά, για κάντε μια γύρα στα αθλητικά site και δείτε πόσοι αρθρογραφούν και περνάνε τη γραμμή του ΠΑΟΚ, όχι με κάτι μεμπτό. Πώς εγώ λέω υπέρ του Άρη ο Νίκος. Πώς λοιπόν σε ένα θέμα παίρνουν την πλευρά του ΠΑΟΚ και βρείτε που υπάρχουν φωνές του Άρη. Αλλά φωνές. Όχι τραυματίστηκε χθες ο Σόουζα. Που σε μια διαμάχη πάω Κάρης θα πάρει τη θέση του Άρη. Και όχι θα λέει, α, ασχολείται ο συνάδελφος του ΠΑΟΚ με το συγκεκριμένο σύνδημα. Που θα αναδείξει την γκέλα του ΠΑΟΚ. Πόσες τέτοιες φωνές υπάρχουν. Εσείς ακόμα και όταν υπήρχαν, και μιλάω για μένα προσωπικά, παραβλέπατε τα 10 ξεμπροστιάσματα και μπορεί να στεκόσασταν στο αν είπα ότι παίζει την Κυριακή ή δεν παίζει ο Παπαδόπουλος. Να έκανα λάθος εκτίμηση δηλαδή. Και να κολούσατε εκεί. Ή να θυμόσασταν τι έγινε το 2011. Η επικοινωνία λοιπόν είναι ό,τι σημαντικότερο. Και αν ο Άρης, φίλοι μου, δεν οχυρωθεί πάνω στο συγκεκριμένο κομμάτι, όπως επίσης θα οχυρωθεί και σε ζητήματα που έχουν να κάνουν νομικά με τα ανοιχτά του μέτωπα, γιατί πλέον τα ξέρει ποια είναι και από κληρονομιά και από τρέχοντα, αν δεν επανδρώσει τις ακαδημίες του να γίνει δουλίτσα, να βγάλει παίκτες, να μπορεί να πουλάει 2-3 ποδοσφαιριστές, με δεδομένο ότι κανένας δεν δίνει παρά τις μπούρδες που λένε λεφτά στον Άρη, αλλά είναι ό,τι κάνει ο Καρυπίδης συν η δύναμη του λαού του. Γιατί χάρη στη δύναμη του λαού του, για να λέμε και την πραγματικότητα, και τις επαφές που έκανε και χειρίστηκε ο Καρυπίδης, πήρες 2,5 εκατομμύρια από την Νόβα, που γίναν 2 τώρα, λόγω του κορονοϊού. Τα συμβούλια όμως δεν μειώθηκαν. Ο Κυρβέλεθ δεν είπε, α, εντάξει, χάσατε 500,000, κόψε μου 10 χιλιάρικα. Μέχρι και το πριν Ευρώπη ζητάει. Την κοινή το ίδιο. Αυτό δεν είναι μια προσφυγή όμως, φίλε. Εντάξει, αλλά και εντάξει έχει μια υπομονή, μπα κάνει. Γιατί τα λεφτά που χρωστά αυτού, αυτά είναι. Αυτά είναι τα λεφτά πάνω κάτω. Είναι απολύτως φυσιολογικό να οφείλεις αυτά τα χρήματα αυτή τη στιγμή, ναι, με τον κορονοϊό. Αν δεν υπήρχε ο κορονοϊός, θα έλεγα όχι, κύριε Καρυπίδη μου, 36ου όφειλες όλους αυτούς τους ποδοσφαιριστές, αφού υπέγραψε τα συμβόλαια και πήρε την ευθύνη να τους έχεις πληρωμένους. Δεν γίνεται, παιδιά, να το παραβλέψουμε, να λέμε πάλι κόψε το λαιμό σου, δεν με νοιάζει. Εντάξει, τι έγινε, έχασε 2-3 εκατομμύρια, βάλτε την τσέπη σου. Δεν είναι έτσι. Όταν αποδεδειγμένα έχει βάλει πολλά περισσότερα, εντάξει. Να επιστρέψουμε τότε στο Λάμπρο, τον Αντώνη, τον Θανάση, ξέρεις, που διαχειρίζονταν τα κεφάλαια της ομάδας. Με εξαίρεση, παραδείγματος χάρη, τον Ζαμπέτα που έχει βάλει και 300 την τσέπη του. Όντως. Αλλά 300 χιλιάρικα. Εδώ ο άλλος έχει βάλει 7-8 εκατομμύρια, πόσα έχει βάλει, δεν ξέρω ακριβώς. Και τι λέμε.
το κακό είναι θα βρεθούν κάποιοι τώρα με αυτά που λέμε εγώ και εσύ και θα πούνε το κάνουμε πάντα. Φίλε, δεν με ενδιαφέρει τώρα αυτό το πράγμα. Αυτό είναι κακό για τον οργανισμό. Δεν με ενδιαφέρει αυτό το είναι πράγμα. Είναι κακό για τον οργανισμό. Το έχω ξεπεράσει πλέον. Δεν έχει να κάνει με μένα και με σένα. Δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει πλέον αυτό το πράγμα. Δεν το λέω για μας. Ξέρω ποιοι άνθρωποι, αγωνιούν για την ομάδα. Ξέρω ποιοι άνθρωποι μπορούν να με πάρουν και ένα τηλέφωνο και να μου πούνε Χρυσάνθε, ρε φίλε, και έκανες λάθος και θα βγω να το διορθώσω. Ναι. Όχι, έπρεπε να πεις και αυτό για τον Καρυπίδη. Έπρεπε να πεις και εκείνο για τον Χαριστέα. Ξέρω και έχω φίλους που πολλές φορές συζητάω και αντιλαμβάνομαι και πράγματα και ότι είμαι στα όρια της αβάντας ή στα όρια, γιατί υπάρχει και το ανάποδο, της λάθος κριτικής. Έτσι. Ξέρω ποιοι άνθρωποι είναι καλοπροαίδες, αλλά ξέρω και ότι 5-10 είναι κολλημένοι. Δεν με νοιάζει για τους κολλημένους τώρα. Δηλαδή δεν έβαλε τα λεφτά. Δεν τα λέω για εμάς, για τον οργανισμό του Άρη, λέω και πώς τον επηρεάζει αυτή η κατάσταση. Εγώ σου λέω για την επικοινωνία αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ σημαντική. Και ότι ο Άρης στο κομμάτι της επικοινωνίας είναι με τα τόξα και οι άλλοι είναι με άρματα μάχης, πυράβλους, σκουντ, πώς τους λένε κτλ. Και Patriot. Μα το ελληνικό ποδόσφαιρο δεν παίζεται πλέον. Εντός των τεσσάρων γραμμών. Και σου λέω ένα παράδειγμα. Για τον Ματέο Γκαρσία και τη έγραψη Μότσαρτ. Μόλις βάλαμε το δημοσίευμα σε εισαγωγικά, το Ισέρβι λένε αυτό. Ναι. Από κάτω, τι έγινε, μας λέγατε ότι τον πήραμε. Και στο γυρίζω εγώ και σου λέω τι έγινε, μας λέγατε ότι τον πήρε ο Ολυμπιακός και μας τον δίνει. Εδώ βγήκε η Μαρούπα ή ο Κούγιας που λένε. Τον Κούγια τον αποθεώνανε. Μέχρι τον Οκτώβριο, ο Κούγιας μιλούσε κάθε δύο μέρες στα ραδιόφωνα της πόλης. Μόλις το γύρισε ο Κούγιας στο πιφτέκι και άλλαξε στρατόπεδο, έγινε αναξιόπιστος. Όχι κύριε, ο κορυφαίος νομικός είναι. Αυτός που ξέρει καλύτερα από όλους το ποδόσφαιρο. Τα λέγανε τον Σεπτέμβριο και τον Οκτώβριο. Αγκαλιές με τον Ιβάν στις σουίτες. Μόλις οι αγκαλιές γίνανε με το Μαρινάκι, αναξιόπιστος. 5 χρόνια άκουγα για την επιστημονική οντότητα της Μαρούπα. Και ο αντιπρόεδρος της ΔΕΑΒ, ο Παναγόπουλος. Και ο κύριος Αρκούδης, το εξαίρετο μέλος που διορίστηκε από μια κυβέρνηση που δεν έχει οτιδήποτε από το ΣΥΡΙΖΑ. Μόλις τους κοπάνησαν, γίνανε αξιόπιστοι, γίνανε κακοί, δεν ξέρουνε, άντε πάνε κάνε στην κουζίνα κτλ. 5 χρόνια που ξέσκησε τον Άρη Μαρούπα και την είχε ο Κυριάκος κάθε μέρα στο πάνελ, ήτανε... Το εύρος το επιστημονικό και μια τεράστια νομική υπόσταση κτλ. Δεν γίνεται να πηγαίνουμε εμείς ανάλογα με τα κέφια τους. Δεν γίνεται και δεν το λέω για αυτούς, αυτοί κάνουν ό,τι θέλουν. Ο Παοξής εξυπηρετεί την ομάδα του. Και πολύ καλά κάνει. Ο Περέιρα πρόπερσι ήταν μάπα, πέρσι και φέτος έγινε σούπερ. Αρχιδιδιτάρα. Έγινε σούπερ. Ψηφίζαν αυτοί το Μαρινάκι. Ο ΠΑΟΚ ψήφισε Μαρινάκι για πρόεδρο στη Λίγκα, όχι ο Άρης. Τότε βρίζαν τον Σπάθα. Λένε τον Σπάθα τώρα και ακούει ο Σπάθας Πειραιά. Ο Σπάθας λένε οι του ΠΑΟΚ ότι ευνόησε τον Παναθηναϊκό ή με εκείνο το Άρης ΠΑΟΚ, όχι τον Ολυμπιακό. Βγαίνει αυτή η Ισπανού και λέει ότι ο Άρης ήταν στο άρμα του Ολυμπιακού και πέσαμε. Πίστευτε. Με σφαγές πέσαμε. Το υιοθετούν κατευθείαν. Το είπε η εισαγγελέα. Δεν μπορεί η εισαγγελέα. Η εισαγγελέα δεν θα πλέει την αλήθεια. Και οι εφέτες που βγάλανε εναντίον του στην απόφαση, που είναι από πάνω, είναι λαμόγια. Αυτή όμως όλη την επικοινωνία, αυτή όλη την πίεση, φίλε Αριάννε, την ασκείς και εσύ στην ομάδα σου όταν. Μέσα στην τρέλα σου για ένα ανάποδο αποτέλεσμα ή για ένα λάθος της διοίκησης. Έγκλημα της διοίκησης. Δημόσια τάσεσαι στην άλλη πλευρά. Χωρίς να το θες βέβαια. Ξέρω ότι αυτά τώρα που λέω δεν πρόκειται. Πάλι στην επόμενη στραφή το ίδιο θα γίνει. Αλλά εγώ έχω καθήκον να τα πω παιδιά. Ένας να καταλάβει και να αντιληφθεί ότι μπάλα και το είπε και ο Κούγιας. Πλέον δεν παίζεται στα γήπεδα. 30-40% παίζεται στα γήπεδα. Το υπόλοιπο παίζεται στα site και στα δικαστήρια. Τηλεοπτικές εκπομπές. Και στην ΕΠΟ. Θέλει ο Μελισσανίδης την αξιοπιστία του ποδοσφαίρου, τα ιδανικά που πρεσβεύουμε. Αλλά να γίνει με 54 ενώσεις ψηφοφορία για την ανάδειξη της νέας διοίκησης της ΕΠΟ. Η συμμαχία Άρη Ολυμπιακού είναι κακή. Μόνο η συμμαχία ΑΕΚ ΠΑΟΚ Παναθηναϊκού είναι καλή. Εδώ μου έχουν πέσει τα λίγα μαλλιά που έχω
με τις κολοτούμπες που βλέπω για τη Χάρτινη. Η ΑΕΧ έγινε πάλι ΑΕΚ στη Βόρεια Ελλάδα. Χάρτινη την ανεβάζατε, Χάρτινη την κατεβάζατε. Και τώρα έχω διαβάσει κείμενα. Ευτυχώς το είπα στον Κόλκα. Αν γράψεις και εσύ του λέω κείμενο ότι δεν είναι Χάρτινη, δεν έχουμε μαλώσει για άλλα θέματα, γιατί δεν μιλάμε για Άρη και ΠΑΟΚ, γιατί πλακωνόμαστε. Θα μαλώσουμε. Σταύρος δεν είναι τέτοιος. Δεν μιλάμε ρε, για Άρη και ΠΑΟΚ. Ναι. Δηλαδή συναντιόμαστε το μεσημέρι, λέμε για το παιδί του, τα παιδιά μου, αυτά, το ένα ναι. Το άλλο, λέμε και καμιά χαζομάρα, αυτό. Γιατί θα μαλώσουμε, το ξέρουμε ρε φίλο, ένας είναι δεξιά, άλλος είναι αριστερά. Σε όλα. Θα πλακωθούμε, άστο. Χαβαλέ είναι ό,τι πρέπει για χαβαλέ. Τσίπουρα και τέτοια. Τέλος. Ναι. Μια συμφωνία έχουμε. Κάνει να σεβόμαστε το ένα στον άλλον. Και στη συνεργασία μας και στην καθημερινότητά μας. Αυτό. Δηλαδή του λέω, ο μόνος που έμεινε να γράψει. Εσύ και ο Βασιλόπουλος. Αν δω και εσένα το Βασιλόπουλο να λένε ότι ήταν μπούφοι και καθυστερημένοι και χαζοί όσοι γράφαν για χάρτινες, τελειώσαμε. Έχω δει κείμενα ανθρώπων οι οποίοι από το πρωί μέχρι το βράδυ ξεφώνησαν το Μελισανίδη και την ΑΕΚ, τώρα να λένε ότι όσοι τους ξεφώνησαν δεν τρέπονται, η ΑΕΚ και οι αρχές και οι πόντοι και τα λοιπά. Γιατί αυτό είπε ο Ιβάν. Αυτό είπε. Έπαιζε το Open, μαγιά Μελισανίδη. Τελειώσαμε. Δεν γίνεται όμως εμείς, ο Αριανός, οι Αριανοί, να κατευθυνόμαστε από την επικοινωνία του ΠΑΟΚ στην πόλη. Και όχι μόνο στην πόλη. Δεν γίνεται εμείς να προσαρμόζουμε την πολιτική μας εισαγωγικά και την κρίση μας και την κριτική μας στον εκάστοτε πρόεδρο ή στα μέσα ενημέρωσης. Γιατί, φίλοι μου, όσο εγωιστικό και αν είναι αυτό, η αποδόμηση συγκεκριμένων φωνών και της δικής μου και άλλων τα προηγούμενα χρόνια έγινε γιατί εμείς βγάζαμε τα άπλα στη φόρα τους. Και επειδή δεν μπορούσαν να πούνε ας τον Τζαλτίδη τι είναι αυτά που λέει για τον ΠΑΟΚ, πήγανε και προσπάθησαν να σε πείσουν ότι λέω ψέματα για τον Άρη. Ακόμα το λένε. Και τη διακριτή διαφορά του υπεύθυνου επικοινωνίας με το δημοσιογράφο, που δεν είναι υποχρεωμένος ο κόσμος να την αντιλαμβάνεται και να την καταλαβαίνει. Έχουμε τον Κούση εδώ πέρα. Ο Κούσης εδώ στο ραδιόφωνο όλες αυτές τις μέρες δεν είπαμε ούτε μία μεταγραφή του Ηρακλή. Ξέρεις γιατί? Γιατί να φέρει να βγει ο Κώστας και να το πει σε μένα και να κάνω εγώ τον έξυπνο, όπως κάνουν κάποιοι άλλοι. Πρώτα ανακοινώσαμε και τον προπονητή και τις μεταγραφές, ο ΙΚΑΕ Ηρακλής, και μετά το είπαμε εμείς εδώ. Και ξέρετε γιατί? Γιατί σεβόμαστε το λειτουργήμα που κάνει ο Κώστας στην ΚΑΕ. Γιατί αλλιώς αν ήμασταν τίποτα άλλοι, όπως είναι άλλοι, θα τον έλεγα, κοίταξε να δεις, άμα θες να κάνεις εδώ εκπομπή, θα πάρεις ένα τηλέφωνο και θα βγάζω τον Παπαδόπουλο να λέει τις μεταγραφές. Αυτό θα γινότανε. Και το κάνουν κιόλας κάποιοι. Δεν είναι έτσι τα πράγματα στην επικοινωνία. Και υπάρχει το όριο της επικοινωνίας, αυτό το περίφημο καλό και κακό της ομάδος, εκεί τα όρια ξέρουν να τα χειριστούν μόνο όσοι γνωρίζουν το αντικείμενο. Γιατί είναι μεγάλη κουβέντα ποιο είναι το καλό της ομάδας. Μερικές φορές το καλό της ομάδας είναι να αποκαλυφθεί κάτι. Άλλες φορές είναι να μην αποκαλυφθεί κάτι. Ποιος θα κρίνει αν το καλό είναι να τα πει ο δημοσιογράφος ή είναι το κακό να τα πει? Ποιος θα κρίνει αν είναι καλό να μην τα πω και να μην τα αποκαλύψω? Ποιος κρίνει τι είναι καλό και τι κακό της ομάδος? Ποιος μπορεί να κρίνει το κάτω από το χαλάκι ή το πάνω από το χαλάκι? Ποιος μπορεί να το κρίνει αυτό? Ποιος μπορεί, Νίκο? Εγώ? Όχι. Εσύ? Όχι. Ο οπαδός που η ενασχόλησή του με τον Άι είναι το καφενείο? Όχι. Ή το Facebook? Όχι. Όχι. Πολλοί όμως λειτουργείτε έτσι. Για καλές ή κακές αποφάσεις. Είδα αναρτήσεις κάτω από την συμφωνία με τον Μπερτόλιο. Έχουν μπει δύο τύποι οι οποίοι λένε τι να τον κάνω. Δεν μπορεί αυτό στη θέση του Ματίγια κτλ. Αγόρι μου, δεν πες στη θέση του Ματίγια. Καμία σχέση με τη θέση του Ματίγια. Ο άλλος έλεγε, δεν κόβει, δεν κάνει, δεν το θέλω να κόβει. Μεσοεπιθετικός είναι. Αλλά είναι τέτοια η σιγουριά με την οποία μιλάνε και κράζουν κιόλας. Και πολύ καλός κιόλας. Πλευράς πίσω. Εντάξει, εγώ θεωρώ ότι δεν είναι Μπρούνο Γκάμα. Δεν είναι Μπρούνο Γκάμα. Δεν είναι, φίλε. Είναι μια βελτιωμένη έγκριση του Μαρτίνες, θα πω εγώ. Δεν ξέρω αν είναι βελτιωμένη ή μη βελτιωμένη, να το δείξει στο γήπεδο. Γιατί και ο Τόνς ήταν μια βελτιωμένη έκδοση
και άστα να πάνε μπάνε. Ο Χρήστος θα δέχεται με πρόβλημα τραυματισμού. Εντάξει. Το πρόβλημα τραυματισμού που είχε ήταν διαχειρίσιμο. Δεν ήταν. Ήταν για... Μόνο που δεν το διαχειριστήκες. Εντάξει, ρε φίλε. Δεν ξέρουμε πάλι και δεν ξέρεις ακριβώς τι έγινε στη συγκεκριμένη περίπτωση και εσύ γιατρέ. Κρίνουμε και ιατρικά. Την ίδια στιγμή βλέπετε. Έχετε ακούσει τίποτα για τον Ζαμπά? Για τον Βέρμπλουμ? Ε? Για τον Κρέσπο? Ένα χρόνο ένας. 9 μήνες ο άλλος. 6 μήνες ο άλλος. Γιατί ξαφνικά ενώ το ιατρικό δελτίο έλεγε 1 μήνα. Αν βάλω βοσκόπουλο ψήλι στα αυτιά μου μπήκανε. Γιατί? Τους προστατεύουν όμως. Και την ομάδα τους προστατεύουν. Και τους παίκτες προστατεύουν. Και τον οργανισμό προστατεύουν. Εμείς όποιος πάει να προστατεύσει, βγαίνει τσιράκι του Καρυπίδη, τα παίρνει, λαμόγιο, από τους δικούς μας. Γιατί έχουμε εμποτιστεί με αυτή την νοοτροπία. Και σε αυτό όντως έχει γίνει μεγάλο κακό τα προηγούμενα χρόνια και ευθύνη έχω κι εγώ. Αλλά το κατάλαβα ότι ήμουν μπούφος στο συγκεκριμένο κομμάτι, στο συγκεκριμένο κομμάτι. Γιατί στο ότι δεν ενεπλάκιν ποτέ σε μεταγραφές και δεν ήμουν μπούφος, αυτό έπρεπε να κάνω. Αυτό, Νίκο μου, αυτό έπρεπε να γίνει τότε. Η επικοινωνία, λοιπόν, φίλες και φίλοι, είναι πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι. Είναι. Και πρέπει ο κύριος Καρυπίδης να επενδύσει και σε αυτό. Όχι σε εμάς. Δεν πάμε εμείς στην ΠΑΕ, να ξέρετε. Ο Νίκος, τον Νίκο Αστήλνο που είναι νέο παιδί. ΠΑΕ άρχισε να ανακοινώνει. Και εγώ 30 χρονών πήγα, να ξέρεις και... Να τα. Η ΠΑΕ άρχισε να ανακοινώνει. Την ενδυνάμωση του τμήματος επικοινωνίας με τον Νίκο Παπαδόπουλο. Τι έγινε, Τσαλτίδη, έστειλε το δικό σου. Και με τον άλλο. Τσαλτίδη, έβαλε τον προστινό. Έβαλε δικό σου την ΠΑΕ, για να μαζέσω τι δεν πας. Τι έγινε, Παπαδόπουλε. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Ωραία. Και θα πούμε και πολλά περισσότερα τις επόμενες ημέρες. Πλέον έχουμε την άπλα. Καταρχήν έχουμε θέματα και ζητηματάκια να τρέξουν με τα γραφικά ανανεώσεων. Ζητήματα που έχουν να κάνουν με τη στελέχωση της ομάδας, το ρόστερ. Και κρατήστε στο κάτι που θα σας πω τώρα. Οπα. Να το δω και γραμμένο αποκλειστικό από άλλους. Είναι πολύ πιθανόν, εγώ είμαι υπέρ αυτή της άποψης, να έρθει και να μιλήσει εντός των ημερών ο Καρυπίδης και να τοποθετηθεί για όλα τα θέματα. Για μένα πρέπει να το κάνει. Και έχει να το κάνει πάρα πολύ καιρό, είναι η αλήθεια. Για μένα πρέπει να το κάνει. Ναι. Να έρθει να δώσει απαντήσεις για όλα. Ενδεχομένως να περιμένει και το σωστό, το επικοινωνιακό αυτό είναι, να λύσει τον μπαμ πρώτα. Ναι. Αν το κάνει μέσα στην εβδομάδα όμως, τον βολεύει στα τέλη να έρθει και να το. Αν το λύσει μέσα. Α, το κάνει και στι αρχέ τη άλλη να το να έρθει. Α, έρθει την Παρασκευή. Για να πάει μετά στην στην Αθήνα. Λοιπόν. Να διαβάσουμε κάτι τελευταία μηνύματα. Ο φίλος ο Γιώργος, καλός φίλος και αδελφός κιόλας, που έστειλε μήνυμα. Γιατί το θέμα για τον Καρυπίδη είναι αυτό, κύριε. Ναι. Όχι αν βγαίνει με μαγιό ή αν φοράει βερμούδα. Μπράβο του, μια χαρά τα λέει. Ποιος? Για σένα, λέει. Λοιπόν, ο 6944, παιδιά, με τη FIFA βρήκαμε άκρη ώστε να έρθει το μπαν. Μόλις πληρωθούν οι τρεις, ή θα κάνουμε κανένα μήνα. Ελπίζω το ΚΑΣ να μην θεωρήσει πως η νέα ΠΑΕ πληρώνεται τα παλιά. Ο φίλος 6985. Που λέει, πάντα με κάνεις, ρε φίλε, δεν θέλω να το διαβάσω στον αέρα. Τώρα δεν είμαι πολύ υπέρ αυτό. Εντάξει, ας το. Διάβασε το, δεν πειράζει. Δεν θέλω να το διαβάσω. Τόση ώρα που στέλνεις μήνυμα αυτό, έστελνες. 6985 είμαι εγώ, Χρήστο. Δεν έχει σημασία. Είπες τον ξαδερφό. Ένα κινητό έχω. Δεν έχω πέντε. Τι λες. Τι λες. Τι λέω, έναν αριθμό έχω. Έτσι έλεγε και αυτή που έπαιρνε τον αρχηγό της πυροσβεστικής. Τι έλεγε. Να πει να τα θάψει και μετά αποκαλύφθηκε ότι μείναν και άλλα 2-3 κινητά υπήρχαν. Όχι, εγώ ένα έχω. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάντως, 6985. Καλά το πας. Πες μας, τι λέει ο 1985, κατά λοιπόν, πω. Όχι. Τι, μπορώ εγώ να το διαβάσω. Θα πούμε και αύριο πολλά περισσότερα και μέσα το Λαμπαουτάρις καθημερινά πλέον, αφού έχουμε μπει ουσιαστικά, έχουμε τελειώσει με το αγωνιστικό που ήταν περισσότερο παρέθεση στο τελευταίο διάστημα και από σήμερα επίσημα και η ΠΑΕ ασχολείται και εμείς με την επόμενη αγωνιστική περίοδο. Μπράβο, Νίκο, λέει, και αφεντικό του σταθμού και δημοσιογραφάρα και έχεις βοηθό τον Χρήσανδο. Ποιος τη χάρη σου, Άρης και τα μυαλά σου, Τσίπουρο, ένα. Μεθυσμένος είναι. Πραγματικά, είναι μεθυσμένος. Νίκο Παπαδόπουλο είναι τον ιδιοκτήτη του σταθμού, ρε. Δηλαδή, αλλά και πάλι εγώ συμφωνώ.
Ο οποίος τώρα που το σκέφτομαι, λες να έχει καμία σχέση με τον Νίκο Παπαδόπουλο και να μας πουλάνε τσάμπο. Όχι, το έχω τσεκάρει. Είστε, καλά, επειδή το λες, εσύ τι είπα να πει. Επειδή σε έφερε εδώ πέρα τον ανιψιό του να κάνει εκπομπές, τον φόρτωσε. Από το Άρης FM παλιά είχε σχέδιο! Άλλωστε. Τότε που το φόρτωνε στον Άρης FM, να το φέρει στο Λίμπερο! Άλλωστε, ώστε να κάνει τη δουλειά τότε. Τα φιλιά μας, λοιπόν. Γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν, ναι. Κλείνουμε σιγά-σιγά. Να κλείσουμε κιόλας. Έχουμε να κάνουμε και μια μεταφορά κάτω κιόλας. Τι έχουμε να κάνουμε, ωραία. Λοιπόν, φύγεσαι. Ευχαριστούμε πολύ τον Μαρμαρίδη επίσης που ήταν μαζί μας. Με έπιπλα υψηλής ποιότητας, κατασκευασμένα αποκλειστικά για εσάς, σύμφωνα με τις δικές σας ανάγκες, στα δικά σας μέτρα και στα χρώματα που επιθυμείτε. Και μόλις τελειώσουμε, ο Χρήστος τώρα τελείωσε εγώ σε καμιά ώρα. Και αφού τακτοποιήσω την αγκαρία που μου έχει βάλει, θα πάω μια βόλτα από το Ρίτζες Καζίνο. 100-0, τώρα που έχει και καλό καιρό, με υπαίθριους χώρους για να παίζετε τα παιχνίδια σας εκεί πέρα. Να περάσετε όμορφα, καπνίζετε κιόλας. Όλα τα αγαπημένα σας παιχνίδια, νέοι χώροι παιχνιδιών, το κάνεις να επιτρέπετε, με όλα τα προβλεπόμενα μέτρα ασφαλείας. Παιδιά, το Ρίτζες Καζίνο έχει επιστρέψει εδώ και περίπου 3 εβδομάδες και σας περιμένει τις 12 το μεσημέρι μέχρι τις 4 το βράδυ για να βγάλουμε τις διακοπές του καλοκαιριού. Λοιπόν, αυτά για σήμερα, πολλά περισσότερα αύριο. Έχουμε και γενική συνέλευση αυτήν την εβδομάδα. Κάνε να περάσεις ως μέλος. Γιατί οι δημοσιογράφοι απαγορεύονται, τα μέλη όμως όχι. Νίκο, εγώ σου είπα, έκανες λάθος. Ένα καλό είπαμε να κάνουμε. Ένα καλό είπαμε να κάνουμε. Εγώ είμαι. Μέλος. Αντέλα την Τετάρτη. Με τις μάσκες στο παλέ. Δεν μπορώ, έχω γυαλιά. Και εγώ δεν μπορώ χρήσιμο με τη μάσκα. Δεν μπορώ, γιατί δεν μπορώ να αναπνεύσω. Όχι. Εσύ είναι ακόμα. Μάλιστα. Εκείνες αποστολές. Σαν το σκύλο με το γάτο, είσαι το σκύλο με τον γάτο. Εφαρμοστεί και αυτό το πλάνο. Ναι. Μέχρι τις 7.30 να είστε καλά, τα λέμε για πάλι αύριο.